Χαίρετε κυρίες και κύριοι, στον αέρα η δημόσια ραδιοφωνία της Αρμενίας. Τις τελευταίες ειδήσεις παρουσιάζει η Ηλιάνα Μανουκιάν. Ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Δημοκρατίας της Αρμενίας σχετικά με τις προσπάθειες του Πρόεδρου του Αζερμπαϊτζάν να παρεμποδίσει τις συνεχιζόμενες διαδικασίες εξομάλυνσης στον Νότιο Κόβκασο. Οι δηλώσεις που έκανε ο πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν Ιλχάμ Αλίεφ στις 18 Απριλίου καταδεικνύουν για άλλη μια φορά τις προθέσεις του να τορπιλήσει τις προσπάθειες της αρμενικής πλευράς και της διεθνούς κοινότητας για την εγκαθίδρυση της ειρήνης στον Νότιο Κόβκασο. Με αυτές τις δηλώσεις ο Ιλχάμ Αλίεφ επιδεικνύει απροκάλυπτη περιφρόνηση για διάφορους διεθνείς εταίρους, παρουσία και μεσολάβηση των οποίων το Αζερμπαϊτζάν αναγνώρισε την εδαφική ακεραιότητα της Αρμενίας και ανέλαβε ορισμένες σαφείς υποχρεώσεις, συμπεριλαμβανομένης τόσο της οριοθέτησης των συνόρων μεταξύ της Δημοκρατίας της Αρμενίας και της Δημοκρατίας του Αζερμπαϊτζάν με βάση τη διακήρυξη της Αλμάτα, όσο και για τη δημιουργία ενός διεθνούς μηχανισμού για την αντιμετώπιση των δικαιωμάτων και των εγγυήσεων ασφάλειας για τον λαό του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Επιπλέον, με τη δήλωσή του, ο πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν παραδέχεται ανοιχτά το γεγονός της προσχεδιασμένης επιθετικότητας και κατοχής των κυρίαρχων εδαφών της Δημοκρατίας της Αρμενίας και επίσης αποκαλύπτει ρητά τις προθέσεις του να υποβάλει τον πληθυσμό του Ναγκόρνο Καραμπάχ σε εθνοκάθαρση. Ο πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν, υπό την ηγεσία του οποίου λαμβάνουν χώρα κατάφορες και κραυγαλαίες θεσμικές παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των δικαιωμάτων διαφόρων ομάδων, εκφράσει ανοιχτά υπαρξιακές απειλές κατά του ειρηνικού πληθυσμού του Ναγκόρνο Καραμπάχ που ζει στην πατρίδα του. Η ρητορική μίσους που εξέφρασε η ανώτατη ηγεσία του Αζερμπαϊτζάν προς τον αρμενικό λαό στοχεύει ξεκάθαρα στην εμβάθυνση της μυσαλλοδοξίας και του μίσους προς τον αρμενικό λαό που διαδίδεται στην κοινωνία του Αζερμπαϊτζάν από τις κρατικές αρχές για δεκαετίες. Οι συνέπειες αυτής της ρητορικής μίσους είναι επίσης τα εγκλήματα πολέμου, οι εξοδικαστικές εκτελέσεις αιχμαλώτων πολέμου και ομήρων πολιτών που διαπράττονται από τους εκπροσώπους των ενόπλων δυνάμεων του Αζερμπαϊτζάν με βάση την εθνικότητα, βιντεοσκοπείται και διαδίδεται του υλικού από εκείνους που διέπραξαν εγκλήματα με υπερηφάνεια. Αντί να αναζητά βιώσιμες και διαρκείς λύσεις στα προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί στην περιοχή εδώ και χρόνια, το Αζερμπαϊτζάν προσπαθεί να προωθήσει τις μαξιμαλιστικές διεκδικήσεις του μέσω της χρήσης βίας και των απειλών για χρήση βίας. Η αρμενική πλευρά έχει επανειλημμένα προειδοποιήσει για τις αποσταθεροποιητικές προοπτικές αυτής της πολιτικής που άσκει το Αζερμπαϊτζάν και επέστησε την προσοχή της διεθνούς κοινότητας στους κινδύνους παρόμοιων συμπεριφορών και ενεργειών κατά της παγκόσμιας τάξης βάσει του διεθνούς δικαίου. Μια ομάδα βουλευτών της Κάτω Βουλής του Κογκρέσου εισήγαγε και πάλι στη Βουλή των Αντιπροσώπων την εκπαιδευτική πράξη για τη γενοκτονία των Αρμενίων με την προϋπόθεση ότι το Κογκρέσο και ο πρόεδρος των ΙΠΑ έχουν αναγνωρίσει επίσημα το έγκλημα, σύμφωνα με την έκθεση της Επιτροπής Χάιντατ της Αμερικής. Οι βουλευτές Άννα Έσο, Ντάβιτ Βαλαντό, Τεντ Λέιου και Γκες Βιλιαράκης ξεκίνησαν την επανεισαγωγή του νόμου. Από την πράξη προβλέπεται η χρηματοδότηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων στη βιβλιοθήκη του Κογκρέσου σχετικά με την ιστορία της γενοκτονίας των Αρμενίων, τα διδάγματα που προέκυψαν από αυτήν, τα επακόλουθά της και το τίμημα που καταβλήθηκε για αυτήν. Αυτό το νομοσχέδιο προβλέπει την παροχή $10 εκατομμυρίων σε διάστημα 5 ετών στη βιβλιοθήκη του Κογκρέσου για την ενημέρωση των Αμερικανών σχετικά με τις διώξεις εκατομμυρίων Αρμενίων, Ελλήνων, Ασσυρίων, Χαλδαίων, Σύρων, Αραμαίων, Μαριονιτών και άλλων χριστιανών από το 1915, καθώς και για τη σκόπιμη κρατικά υποστηριζόμενη μαζική δολοφονία, την οικειοποίηση και την καταστροφή του εθνικού πολιτισμού και την εκδίωξη των ανθρώπων.
Η πράξη για την εκπαίδευση επιχειρεί να αντικρούσει την προπαγάνδα που ισχυρίζεται ότι δεν υπήρξε συστηματική μαζική δολοφονία εκατομμυρίων χριστιανών από την Οθωμανική Τουρκία, καθώς το Αζερμπαϊτζάν, υποστηριζόμενο από την Τουρκία, επιδιώκει ανοιχτά να ολοκληρώσει τη γενοκτονία των Αρμενίων. Γι' αυτό οι Αμερικανοί μαθητές πρέπει περισσότερο από ποτέ να μάθουν τα μαθήματα ενός ατιμόρυτου μέχρι τώρα ακόμα συνεχιζόμενου εγκλήματος κατά όλης της ανθρωπότητας, είπε ο Άραμ Χαμπαριάν, εκτελεστικός διευθυντής της Επιτροπής Χάιντατ της Αμερικής. Ο πρέσβης για ειδικές αποστολές της Αρμενίας Έντμον Μαρουκιάν απευθύνθηκε στη διεθνή κοινότητα, καλώντας την να συνεχίσει τις προσπάθειές της για τη δημιουργία ενός διεθνούς μηχανισμού που θα διασφαλίσει τα δικαιώματα και την ασφάλεια των Αρμενίων του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ο Μαρουκιάν έγραψε αυτό στην επίσημη σελίδα του στο Twitter. Ο πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν, Ιλχάμ Αλίεφ, συνεχίζει να επιμένει ότι το ζήτημα του Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι εσωτερικό θέμα και ότι δεν θα συζητήσουν αυτό το θέμα με κανέναν. Για άλλη μια φορά σας υπενθυμίζω ότι τα 3 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών δεν έχουν ασχοληθεί με κανένα εσωτερικό θέμα. Οι συμπροέδροι της ομάδας του μίστου ΟΑΣΕ, Ρωσία, ΗΠΑ και η Γαλλία διαπραγματεύονται αυτό το θέμα εδώ και δεκαετίες. Τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση ασχολείται επίσης με αυτό το θέμα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο το ζήτημα του Ναγκόρνο Καραμπάχ δεν αποτελεί εσωτερική υπόθεση του Αζερμπαϊτζάν, τόνισε ο Μαρουκιάν. Υπενθύμησε ότι τα θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα και ελευθερίες δεν θεωρούνται εσωτερικό ζήτημα εδώ και 70 χρόνια από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, επειδή η παγκόσμια κοινότητα έχει διδαχθεί από έναν καταστροφικό παγκόσμιο πόλεμο και ότι κανένας δικτάτορας ή δημοκρατικά εκλεγμένος ηγέτης δεν μπορεί να παραβιάζει τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο λαός του Ναγκόρνο Καραμπάχ αντιμετωπίζει την απειλή της εθνοκάθαρσης. Ως εκ τούτου, η διεθνής κοινότητα πρέπει να συνεχίσει τις προσπάθειές της για την ειρηνική επίλυση του ζητήματος και τη δημιουργία ενός διεθνούς μηχανισμού διαλόγου μεταξύ των αξιωματούχων του Αζερμπαϊτζάν και του Ναγκόρνο Καραμπάχ, ώστε να διασφαλιστούν τα δικαιώματα και ασφάλεια των Αρμενίων του Ναγκόρνο Καραμπάχ, κατέληξε ο Έντμον Μαρουκιάν. Το Αζερμπαϊτζάν συνεχίζει να κρατά εχμάλωτους 33 Αρμένιους πολίτες, σύμφωνα με την έκθεση του 2022 για την πρόοδο και τα αποτελέσματα της εφαρμογής του προγράμματος της κυβέρνησης της Αρμενίας. Σύμφωνα με την έκθεση, η Δημοκρατία της Αρμενίας επιδιώκει να επιλύσει το ζήτημα της εξασφάλισης της επιστροφής των παράνομα κρατουμένων σε όλες τις διεθνείς δομές συμπεριλαμβανομένου του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και του Διεθνούς Δικαστηρίου του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Κατά τη διάρκεια του 2022 επιτεύχθηκε η επιστροφή 30 Αρμενίων πολιτών. Παράλληλα, το ζήτημα των αγνοωμένων εξακολουθεί να αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα στις σχέσεις Μπακού-Ιερεβάν. Ο τόπος διαμονής 975 Αρμενίων πολιτών παραμένει άγνωστος. Από αυτούς, 777 θεωρούνται αγνοούμενοι από τον πρώτο πόλεμο του Καραμπάχ, 196 ως αποτέλεσμα του πολέμου των 44 ημερών και άλλοι 2 ως αποτέλεσμα της επίθεσης του Σεπτεμβρίου του 2022. Η Αρμενία έχει επανειλημμένα εκφράσει περιπτώσεις εξαναγκαστικών εξαφανίσεων καθώς και των βασανιστήριων των κρατουμένων και της κακοποίησης των πτωμάτων των νεκρών στρατιωτών, αναφέρεται στη δήλωση. Ο Αρμένιος Πρωθυπουργός υποστήριξε ότι η σταθερότητα και η ειρήνη στην περιοχή του Νοτιού Καυκάσου μπορεί να οδηγήσει σε συνένεση μεταξύ Δύσης και Ρωσίας. Ο Πρωθυπουργός της Αρμενίας εξέφρασε μια τέτοια θέση στην Εθνοσυνέλευση κατά την παρουσίαση της έκθεσης σχετικά με την πρόοδο και τα αποτελέσματα της εφαρμογής του σχεδίου της κυβέρνησης της Δημοκρατίας της Αρμενίας. Μετά τον πόλεμο των 44 ημερών, το Αζερμπαϊτζάν βρίσκεται σε κατάσταση ευφορίας και προσπαθεί να πάρει όσο το δυνατόν περισσότερα και αν είναι δυνατόν
να τα πάρει όλα και η διεθνής κατάσταση συμβάλλει στην ενίσχυση της αντίληψής του. Βασικά, το Αζερμπαϊτζάν έχει γίνει άμεσα ή έμεσα σταυροδρόμι ενέργειας και υλικοτεχνικής υποστήριξης και η σημασία του έχει αυξηθεί τόσο για τη Ρωσία όσο και για ορισμένες δυτικές χώρες. Αλλά αυτή η κατάσταση έχει τόσο κινδύνους όσο και ευκαιρίες. Οι κίνδυνοι είναι ορατοί σχεδόν καθημερινά, ενώ η ευκαιρία ίσως θεωρείται ότι ο ίδιος ο Νότιος Καύκασος είναι ένα μεγάλο σταυροδρόμι και ο ρόλος της Αρμενίας και της Γεωργίας δεν είναι λιγότερο σημαντικός σε αυτό. Σε αυτό το πλαίσιο, η περιφερειακή σταθερότητα και η ειρήνη μπορεί να οδηγήσει σε συνένεση μεταξύ Δύσης και Ρωσίας, γιατί αν στην περιοχή μας θυμιωθεί ξανά κλιμάκωση, μπορεί να αποτελέσει πρόβλημα τόσο για τη Ρωσία όσο και για τη Δύση, τουλάχιστον στον ενεργειακό τομέα, με όλες τις συνέπειες που προκύπτουν, είπε ο Πασινιάν. Έχουμε 6 μετάλλια, περιμένουμε το επόμενο, δήλωσε ο Καρέν Γκιλογιάν, υφυπουργός του Υπουργείου Παιδείας, Επιστημών, Πολιτισμού και Αθλητισμού της Αρμενίας, συνοψίζοντας τα αποτελέσματα του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Άρσης Βαρών. Είναι μέχρι στιγμής ικανοποιημένος από τα αποτελέσματα των ομάδων γυναικών και των ανδρών της Αρμενίας. Μετά το περιστατικό που καταγράφηκε κατά την τελετή έναρξης του πρωταθλήματος, ο υφυπουργός δήλωσε ότι η προοπτική διεξαγωγής του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Άρσης Βαρών στην Αρμενία είναι υπό αμφισβήτηση. Τώρα σημειώνει ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί. Έχουμε 6 μετάλλια, περιμένουμε το επόμενο. Το βαρύ πυροβολικό μας θα τεθεί σε δράση από αύριο. Είμαι σίγουρος ότι θα είμαστε ευγνώμονες στους αθλητές μας για την ανιδιοτελή και ευσυνείδητη συμμετοχή τους στο πρωτάθλημα. Έχουμε βελτιώσει την κατάσταση. Εάν πριν από την έναρξη του πρωταθλήματος η πιθανότητα αυτή ήταν 99%, μετά την έναρξη έγινε 15%. Τώρα είναι 60%, δήλωσε ο υφυπουργός. Σύμφωνα με τον Γκιλογιάν, το υψηλό επίπεδο οργάνωσης του τουρνουά του Ερεβάν συμβάλλει επίσης στο υψηλό επίπεδο διοργάνωσης του τουρνουά. Ο Άντερς Μπέντιξ, προπονητής της δανειοδυτικής ομάδας Άρσης Βαρών, πιστεύει ότι το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Άρσης Βαρών στο Ερεβάν εξελίσσεται στο υψηλό επίπεδο. Δεν έχουμε δει ακόμη πολλά στο Ερεβάν, αλλά απολαμβάνουμε πραγματικά τις μέρες μας εδώ. Η πρωτεύουσα είναι πραγματικά πανέμορφη. Όσον αφορά την οργάνωση, αυτό είναι το καλύτερο πρωτάθλημα που έχω δει, δήλωσε ο προπονητής. Σύμφωνα με τον Δανό ειδικό, έχει συμμετάσχει σε 40-50 διαφορετικά πρωταθλήματα σε όλο τον κόσμο και θεωρεί ότι το πρωτάθλημα του Ερεβάν είναι υψηλής ποιότητας από την άποψη της οργάνωσης όλων των πτυχών, ειδικά από την άποψη της προώθησης των συνθήκων για τις προπονήσεις, της δουλειάς των εθελοντών και των ξενοδοχείων. Εξέφρασε την ελπίδα ότι του χρόνου η Αρμενία θα φιλοξενήσει το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Άρσης Βαρών, οπότε και σε αυτή την περίπτωση θα του είναι ευχάριστο να επιστρέψει ξανά στο Ερεβάν. Σύμφωνα με τον ίδιο, η Δανία δεν έχει τόσο υψηλά αποτελέσματα στην Άρση Βαρών όσο η Αρμενία, αλλά στόχος τους είναι να συγκεντρώσουν περισσότερες και καλύτερες εμπειρίες και να έρθουν πιο κοντά στην Αρμενία και σε άλλες χώρες που είναι ισχυρές σε αυτό το άθλημα. Η γαλλική ομάδα Άρσης Βαρών βρίσκεται αυτές τις ημέρες στο Ερεβάν για να συμμετάσχει στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Άρσης Βαρών. Ο επικεφαλής της ομάδας Άρσης Βαρών της Γαλλίας, Αρνούρ Φεραρί, εκτίμησε υψηλά το επίπεδο της οργάνωσης του πρωταθλήματος στο Ερεβάν. Σε συνομιλία του με τον Αρμενεπές σημειώσε ότι η Αρμενία είναι γνωστή στον τομέα της Άρσης Βαρών, εκφράζοντας την άποψη ότι η Άρση Βαρών στην Αρμενία είναι το νούμερο 1 άθλημα. Είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι στην Αρμενία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί η Άρση Βαρών είναι το νούμερο 1 άθλημα στην Αρμενία. Μας υποδέχτηκαν πολύ θερμά. Όλα είναι πολύ όμορφα οργανωμένα, σύμφωνα με τα Ολυμπιακά πρότυπα, δήλωσε ο επικεφαλής της γαλλικής ομάδας.
Σύμφωνα με τον Φεραρί, τα μέλη της γαλλικής αποστολής αισθάνονται καλά στο Ερεβάν και χαίρονται για την ευκαιρία να ανακαλύψουν την Αρμενία. Ο Άρνουρ Φεραρί αναφέρθηκε στις στενές σχέσεις Αρμενίας και Γαλλίας και υπενθύμησε ότι ένας Αρμένιος αρσιβαρίστας εμφανίστηκε κάτω από τη γαλλική σημαία. Πρόκειται για τον Χατσατούρ Καπανακτσιάν. Αυτά για σήμερα. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το El Arm Radio AM. Καλή συνέχεια!